Μην τον φοβόσαστε. Κλώμαξε με το τσιου τσιου. Μεγάλη κίνηση. Για την ηλικία σου καλά κρατιέσαι ρε. Μια χαρά το πας. Το μαλάκι το βάφεις. Πάμε. Πάρτε την κεφαλιά ρε, δεν μπορεί αυτός. Φύγε 21, φύγε. Α, Γιάννη, τρέχει. Σταματάει, βγάλει τη σέντρα. Πας στο ψηλό, πού να περάσει από τη 2 μέτρα. Πάρε που με σημαδεύει στο ψηλό, από κάτω πέρασε. Άλτο, πέρα την μπάλα έξω, κάποιος τύπησε. Μπράβο ρε Άλτο, fair play. Η μάνα σου πέρα βράδυ. Κολλή το μαλλί, χάλασε πάλι. Ναι. Τσεντρική κίνηση. Περιοχής. Ήρεμα. Η μάνα σου δεν περάσει από Πότε κάνει εκεί. ένα φανταστικό... Μπράβο ρε πότε, καλό ήταν, από λίγο. Μπέιζι και ο αδερφός. Του πήρε την μπάλα. Ναι. Και δεν του κάνουν τα ρούχα. Όπα, τον προσπέρασε. Επειδή δεν του κάνουν τα ρούχα τώρα, Μαρία. Πάμε. Πήγε η μπάλα. Σουτ. Φαίνεται. Λιμνός, άρε τα ελληνικά στρατά άνεση.